μόνο μια σκέψη θα κάνω και θα απευθύνω τις βαθύτατες ευχές για χρόνια πολλά, ευλογημένα και χριστοφόρα. Αλλά για να είναι τα χρόνια του καθενός, όσα κι αν είναι, αυτά καθορίζονται από τον Θεό, πρέπει να δουλέψει σκληρά ο άνθρωπος, να παλέψει με ορατούς και αοράτους εχθρούς και να μετατρέψει την ψυχή του σε φάτνη πνευματική, ούτως ώστε να ευδοκίσει ο Θεός και να γεννηθεί στην κατάλληλη στιγμή, στο πλήρωμα του χρόνου, όπως έγινε και με την σωματική σαρκωσή του, στο πλήρωμα του χρόνου να γεννηθεί ο Χριστός στη φάτνη της ψυχής μας. Ψυχή που δεν θα μετατραπεί σε φάτνη, δεν θα πάρει τη δάφνη του στεφάνου της νίκης και του θριάμβου της βασιλείας των ουρανών. Θα είναι πάντοτε πεσμένη κάτω στη γη και θα είναι ψυχή φθοράς, θανάτου και θανάτου και θανάτου. Η ψυχή του χριστιανού πρέπει να είναι πάντοτε αναθάλουσα ψυχή, πάντοτε προσδοκώσα την επουράνιο βασιλεία, πάντοτε γενομένη και αναγενομένη στο όνομα και στο θέλημα του Θεού. Εύχομαι αυτές οι απλές σκέψεις να κινήσουν τις χορδές των ψυχών και να επιθυμήσει η ψυχή του καθενός και πολύ περισσότερο η ψυχή δικιά μου να γίνει φάτνη του ενανθρωπίσαντος Υιού και Λόγου του Θεού. Μπαίνω στον πειρασμό να κάνω μια επέκταση τώρα της σκέψεώς μου. Δεν ήθελα να μιλήσω, αλλά με αυτές τις σκέψεις που είπα οδηγούμε σε ένα άλλο συμπέρασμα. Και παρακαλώ να μου επιτρέψετε να καταθέσω και αυτή τη σκέψη. Εάν γίνει η ψυχή του καθενός φάτνη του ενανθρωπίσαντος Χριστού, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν θα περιοριστεί σε αυτό το πράγμα. Θα χαίρεται και θα αγαλιάται και θα σκυρτά, εφρενόμενη κάθε ώρα λαμπρός, αλλά πρέπει να κάνει και ένα βήμα παραπέρα. Ότι πρέπει να μετατραπεί η φάτνη της ψυχής του χριστιανού και σε φάτνη για κάθε χριστιανό, ούτως ώστε εκεί που γεννάται ο Χριστός να γεννηθεί και ο πλησίον. Είτε είναι γνωστός, είτε είναι άγνωστος, είτε είναι φίλος, είτε είναι εχθρός, είτε είναι δικός μας πρόσωπο ή ξένο, άγνωστο, να γίνει και φάτνη για τον κάθε πλησίο. Το νόημα της φάτνης της Βηθλεέμ αυτό είχε. Δεν ήρθε ο Χριστός για να πάρει μόνο τους Ιουδαίους ή όσους θα πίστευαν σε Αυτόν. Ο Λόγος του Θεού σαν τροχός κυλίεται και φτάνει στα πέρατα του σύγχρονου κόσμου, του πλανήτη ολόκληρου, για να περιλάβει και αυτούς τους αλλόθρησκους. Και αυτή είναι η χαρά της φάτνης της Βηθλεέμ. Εκεί να ανατέλει το αστέρι, το οποίο θα καθοδηγεί και στα έσχατα της Ασίας, της Αυστραλίας και όλου του πλανήτη. Αλλά να ξεκινήσουμε από τους δικούς μας. Πώς θα μετατρέψεις την ψυχή σου σε φάτνη? Όταν δεν μιλάς με το συγγενή σου, όταν δεν μιλάει το παιδί με τη μάνα, όταν η μάνα καταράζεται το παιδί, όταν ο καθηγητής, ο δάσκαλος δεν συλλαμβάνει τα σκυρτήματα του παιδιού, πώς θα το μετατρέψει την ψυχή του σε φάτνη? Πώς θα γίνει φάτνη της ψυχής του κληρικού όταν ο κληρικός δειλιά, φοβάται και δεν εξαγγέλει την αλήθεια του Χριστού? Τη φάτνη
του Χριστού, την αλήθεια της φάτνης, της αλήθειας της Βασιλείας των Ουρανών. Και τόσα και τόσα και τόσα παραδείγματα. Και πώς θα γίνει αυτό το έθνος φάτνη του Χριστού, καθόμεθα ότι είμαστε χριστιανικό και ορθόδοξο έθνος, αλλά εγώ διαπορώ πώς θα γίνει η Ελλάς φάτνη του Χριστού όταν η Εκκλησία σιωπά, ο όρκος καταργείται, τα θρησκευτικά αποβάλλονται από τα σχολεία και ουδής επαναστατεί και ουδής εξανίσταται και οι πολιτικοί κάνουν ό,τι θέλουν εις βάρος της Εκκλησίας του Χριστού, εις βάρος της φάτνης, γιατί σήμερα Χριστούγεννα, εις βάρος της φάτνης. Δεν θα επαναστατήσουμε εμείς που πιστεύουμε στην αλήθεια της φάτνης? Γιατί όχι? Ας αρχίσουμε από μέσα μας και να λέμε, Θεέ μου, μπροστά σου γονατίζω, ως άλλος μάγος, ως άλλος ποιμένας, σύγχρονος μάγος, σύγχρονος ποιμένας, γονατίζω στη φάτνη τη δικιά σου, για να αντλήσω το φως της φάτνης και να καταστεί η ψυχή μου φάτνη και για σένα και για τον κόσμο ολόκληρο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.